Η καφετέρια στην πλατεία ήταν το καταφύγιό μου. Κάθε πρωί, λίγο πριν την ανατολή του ήλιου, έπαιρνα τον καφέ μου και καθόμουν στο τραπέζι κοντά στη μεγάλη τζαμαρία. Εκεί, με τον καφέ να ζεσταίνει τα χέρια μου, παρακολουθούσα την πόλη να ξυπνά. Ένα πρωινό, είδα εκείνη να μπαίνει. Ψηλή, με μακριά μαύρα μαλλιά και έντονα γαλάζια μάτια. Ήταν η πρώτη φορά που την έβλεπα και δεν μπορούσα να πάρω τα μάτια μου από πάνω της. Εκείνη τη μέρα, κάθισε απέναντί μου, σε ένα τραπέζι μόνη της. Έβγαλε ένα βιβλίο από την τσάντα της και άρχισε να διαβάζει. Δεν θυμάμαι αν ο καφές μου κρύωσε ή αν ο χρόνος πέρασε, αλλά η σκέψη της με ακολουθούσε όλη την ημέρα. Την επόμενη μέρα, την ίδια ώρα, ήταν εκεί ξανά. Ήταν σαν να ήξερε ότι θα είμαι εκεί και με έναν περίεργο τρόπο ένιωθα ότι την περίμενα. Οι εβδομάδες περνούσαν και κάθε πρωί ήμασταν εκεί, σε παράλληλους κόσμους, με μόνη σύνδεση τις κλεφτές ματιές που ανταλλάζαμε. Μια μέρα, τόλμησα να της μιλήσω. «Καλημέρα», είπα με τρεμάμενη φωνή. Σήκωσε το βλέμμα της από το βιβλίο και μου χαμογέλασε. «Καλημέρα», απάντησε. Αυτή ήταν η αρχή. Από τότε, κάθε πρωί, καθόμασταν μαζί. Μιλάγαμε για τα πάντα και για τίποτα. Μαθαίναμε η μία την άλλη και κάθε λέξη, κάθε βλέμμα, ήταν σαν να ξαναγράφουμε την ιστορία μας. Η Λίνα ήταν η γυναίκα που πάντα ονειρευόμουν. Ήταν δυναμική, με πάθος για τη ζωή και με έκανε να νιώθω ζωντανή με κάθε της λέξη. Ένα βράδυ, μετά από πολλές πρωινές συναντήσεις, αποφασίσαμε να βγούμε για δείπνο. Φορούσα το αγαπημένο μου μαύρο φόρεμα και όταν την είδα να μπαίνει στο εστιατόριο, ένιωσα την καρδιά μου να χτυπάει πιο γρήγορα. Το δείπνο κύλησε όμορφα, με γέλια και βαθιές συζητήσεις. Όταν τελειώσαμε, βγήκαμε να περπατήσουμε στην παραλία. Το φεγγάρι έλαμπε στον ουρανό και το μόνο που άκουγες ήταν ο ήχος των κυμάτων. Καθίσαμε σε ένα παγκάκι και με ένα βλέμμα, καταλάβαμε η μία την άλλη. Η Λίνα έγειρε κοντά μου και τα χείλη της βρήκαν τα δικά μου. Το φιλί ήταν γλυκό, γεμάτο πάθος και υποσχέσεις. Εκείνη τη στιγμή, ήξερα ότι τίποτα δεν θα ήταν το ίδιο ξανά. Η σχέση μας άνθησε μέσα από τις μικρές στιγμές, τα κρυφά χαμόγελα, τα αγγίγματα που έλεγαν περισσότερα από χίλιες λέξεις. Η Λίνα έγινε το κέντρο του κόσμου μου και κάθε μέρα μαζί της ήταν μια περιπέτεια. Η αγάπη μας ήταν τολμηρή, χωρίς φόβο και όρια. Κάθε στιγμή ήταν μοναδική και με τη Λίνα στο πλευρό μου, έμαθα να ζω τη ζωή στο έπακρο. Τώρα, κοιτάζοντας πίσω, ξέρω ότι αυτή η γυναίκα άλλαξε τη ζωή μου με τον πιο απροσδόκητο και υπέροχο τρόπο.